μπορώ να σας πω πόσο στοιχίζει. 150 ευρώ. 400 ευρώ. Και το πακέτο αυτό είναι πακέτο 3 ραντεβού. Στοιχίζει 400 ευρώ για όλη την υπηρεσία και για τα 3 ραντεβού. Όχι. Όχι, όχι. Όχι. Δεν ξαναπουλάω τίποτα. Όχι, μην τυχόν και το βάλεις κάτω. Έλα τώρα να σου πω πόσο πολύτιμο είναι ένα όχι. Δεν χάνεις τίποτα από ένα όχι, ίσα ίσα που κερδίζεις. Κερδίζεις την εμπειρία να έχεις φάει έστω και ένα όχι. Τώρα θα σου πω, περίμενε. Περίμενε, Αν κάτσω να θυμηθώ πραγματικά ποιες εμπειρίες με πήγαν ένα βήμα παραπάνω, είναι όλες οι άσχημες εμπειρίες που είχα στη ζωή μου. Οι καλές εμπειρίες, εντάξει, είναι καλές, τις χαιρόμαστε εκείνη την ώρα, καταχωρούμε ένα τσεκ, τις καταχωρούμε στο μυαλό μας, τέλος. Πέρα από την ωραία γεύση που σου αφήνουν και την ανάγκη να κυνηγάς τέτοιες εμπειρίες, δεν είναι ότι σου μαθαίνουν και κάτι παραπάνω. Ενώ το στραπάτσο, το όχι, ο κακός υπάλληλος, ο στραβός εργοδότης, η περίεργη πελάτισσα, όλες οι άσχημες εμπειρίες σου αφήνουν μια πολύτιμη γνώση που δεν θα μπορούσες να την πάρεις αλλιώς. Για θυμήσου τη μάνα σου, που συνέχεια σου έλεγε πάρε ζακέτα και πάρε ζακέτα και θα κρυώσεις. Πόσες φορές έχεις πάρει ζακέτα γιατί στο έλεγε η μάνα σου? Αφού κρύωσες, πόσες φορές θυμήθηκες να πάρεις ζακέτα? Μην τυχόν και την ξαναπεράσεις στο κρεβάτι. Όσο και αν σου λένε μη. Αν δεν το εμπειρανθείς, δεν έχει μπει εδώ. Όταν εξηγώ στους μαθητές μου ότι πρέπει να πουλάνε τη δουλειά τους, να βρίσκουν εκείνοι οι πελάτες και να τους πουλάνε σε εισαγωγικά τις υπηρεσίες τους, όλοι παγώνουν. Το χειρότερό τους είναι το όχι. Να τους αρνηθεί κάποιος. Και έτσι από ντροπή, από εγωισμό, δεν κάνουν καν την κίνηση. Περιμένουν τους πελάτες να έρθουν σε εκείνους. Άμα περιμένεις να σου έρθει, άιντε, το χειρότερό μου είναι να περιμένω. Τώρα είναι το θέμα, τώρα. Εμείς οι ελεύθεροι επαγγελματίες δεν έχουμε χρόνο για χάσιμο. Δεν είναι ότι πληρωνόμαστε με το μήνα, είτε δουλέψουμε είτε όχι. Οπότε, τέρμα οι δικαιολογίες και πάμε να σηκώσουμε μανίκια. Διότι έλα να κάνουμε ένα παιχνιδάκι. Σαν tattoo artist ή PMU artist, σαν άνθρωπος που έχει μια υπηρεσία να προσφέρει. Πες πως αυτή τη στιγμή η ατζέντα σου δεν έχει κανέναν πελάτη. Και ακολουθώντας, με το ζόρι το ξέρω, τις συμβουλές μου, πας και βρίσκεις μια κυρία και αφού συστήνεσαι και με ειδικό τρόπο φτάνεις στο κομμάτι του να πεις τι δουλειά κάνεις. Ναι. Δεν θα πας να της πεις κατευθείαν «Γεια σου, είμαι η Ρεβέκα και κάνω τατουάζ και τα φρύδια σου είναι χάλια και έλα να στα φτιάξω». Γιατί θα σε κοιτάξει στα μάτια καταρχάς και θα σου πει «Ποιος σε ρώτησε?» Και θα έχει και δίκιο. Αφού λοιπόν έχεις κερδίσει την εμπιστοσύνη της με ειλικρινή τρόπο, έχεις κάνει τα βήματα ένα-ένα όπως τα μάθαμε και έχεις καταλάβει ότι είναι εντάξει για σένα να μιλήσεις για τις υπηρεσίες σου, της προτείνεις κάτι που θα έκανε την ζωή της καλύτερη. Όλα δείχνουν να πηγαίνουν τέλεια όταν εκείνη σου λέει ένα 38, όχι! Και τώρα θες να μου πεις να πάω από εκεί που ήρθα, το ξέρω. Νιώθει μια ντροπή. Πληγώθηκε λίγο ο εγωισμός σου. Και θες να μου φωνάξεις. Μας το είχα πει ότι δεν το έχω εγώ με αυτά. Ναι, συμφωνούμε. Κανένας δεν το έχει με τίποτα στην αρχή. Θέλει λίγο χρόνο. Όμως, και εδώ ήθελα να καταλήξω και δες πώς θα συμφωνήσεις μαζί μου πάλι. Θυμάσαι πως πριν προτείνεις την κυρία αυτή να της κάνεις τη ζωή της πιο εύκολη, η ατζέντα σου ήταν άδεια και νύα από ραντεβού. Τώρα που σου είπε όχι, άλλαξε κάτι. Το ίδιο άδεια δεν παραμένει. Δεν είναι πιο άδεια. Οπότε τι φοβάσαι? Ένα όχι ήταν. Έχει δικαίωμα και η άλλη να μην θέλει. Άντε και εσύ εκεί με το ζόρι τίποτα. Όμως, είσαι πλουσιότερη ή φτωχότερη από ό,τι πριν ρωτήσεις? Όχι, παιδάκι μου, δεν είσαι το ίδιο αφού δεν έχεις ραντεβού πριν και δεν έχεις ραντεβού τώρα. Αχ, τι θα σε κάνω, δεν ξέρω. Είσαι πλουσιότερη, βρε. Απέκτησες μία εμπειρία παραπάνω. Και μία σπουδαία εμπειρία. Ξέρεις πια τι σημαίνει να σου λένε όχι. Το επόμενο όχι δεν θα κάνει τόσο μεγάλο αντίλαλο. Θα σου πάρει 2 μήνες, 4. Αν κάθε μέρα μιλάς με 10 ανθρώπους, πιστεύεις ότι σε 4 μήνες θα σου λένε και πάλι όχι? Όλοι! Αναλύοντας τι έκανες την ώρα της πώλησης, τις υπηρεσίες σου ή του προϊόντος σου, αναλύοντας το όχι τους, δεν θα καλυτερέψεις. Δεν θα καταλάβεις τι έκανες λάθος. Κάνοντας ένα σεμινάριο, με marketing πωλήσεων, δεν θα αλλάξεις 5 πράγματα. Και κάποια στιγμή θα έχεις τόσο μεγάλη εμπειρία που θα γίνει αυτοπεποίθηση όλο αυτό και θα το παίζεις στα δάχτυλά σου το θεματάκι των πωλήσεων. Να χαίρεσαι όταν σου λένε όχι. Είναι άλλο ένα μάθημα κερδισμένο. Σπουδαίο μάθημα. Τώρα, αν δυσκολεύεσαι με τις πωλήσεις σου, γράψε μου στα σχόλια ή στείλε μου ένα mail να αναλύσουμε μαζί τι κάνεις λάθος.